Υπάρχουν κάποια μέρη τόσο όμορφα και τόσο μοναδικά που μοιάζουν βγαλμένα από έναν άλλον κόσμο. Καλώς ήρθατε στη Σκωτία. Καλημέρα από αεροδρόμιο Μακεδονία. Η ώρα είναι 5 το πρωί και πάμε να προλάβουμε την πρώτη πτήση της ημέρας. Έχει 2 πτήσεις στο πρόγραμμα, προκειμένου να φτάσουμε στο τελικό μας προορισμό, ο οποίος, όπως καταλάβατε από το τίτλο και το thumbnail κλπ, είναι η Σκωτία. We will now show you our safety procedure. Πρώτη πτήση της ημέρας done. Έχουμε μία ωρίτσα layover εδώ Αθήνα. Επίσημα Σκωτία! Οι οδηγίες στο αεροδρόμιο είναι πολύ εύκολες μέχρι στιγμής. Look right. Look right! Να βλέπουμε right. Όσο παίρναμε το αμάξι, όσο κάναμε τις διαδικασίες, έβρεξε για 5 λεπτά και αυτή τη στιγμή ξαναβγάζει ήλιο. Δείτε εδώ. Δείτε εδώ, δείτε εδώ. Το είναι. Δείτε το εργαλείο. Γερμανικά, τσίλι. Εδώ σε έχω. Serious Adventure. Πρώτη εμπειρία σε δεξιοτήμων αμάξι, ό,τι πιο περίεργο, σε φάση που είναι. Αλλάζω ταχύτητες. Εγώ έχω φρικάρει να ξέρεις που είμαι αριστερά και δεν έχει τιμόνι εδώ και προχωράμε. Εγώ ξέρεις τι νιώθω. Ότι είμαι συνοδηγός και έχω τον έλεγχο. Ναι, και εγώ νιώθω ότι είμαι οδηγός και δεν έχω τον έλεγχο. Είναι τερό περίεργο. Και εγώ βλέπω έναν οδηγό που δεν έχει τιμόνι. Αυτό ακριβώς. Παρκάραμε δίπλα στο ξενοδοχείο. Η οδήγηση στα αριστερά είναι μια εμπειρία μόνη της προφανώς, αλλά πολύ καλά μας πήγε, πολύ ομαλά, κανένα πρόβλημα. Και πάμε τώρα, κατεβαίνουμε προς το κέντρο να βρούμε κανένα καφέ, κανένα φαγητό, να βολτάρουμε, να απολαύσουμε την πόλη. Κυριακή είναι πολύ ήσυχα τα vibes εδώ. Φτάσαμε και στο Royal Mile. Το Royal Mile είναι η ραχοκοκαλιά της παλιάς πόλης του Εδιμβούργου. Ένας δρόμος που ξεκινά από το κάστρο και κατηφορίζει για ένα ολόκληρο μίλι μέχρι τον άκτορο του Holyrood. Εδώ θα βρείτε ιστορικά κτίρια, pubs, εστιατόρια, τουριστικά μαγαζιά και street performers που κάνουν το δρόμο να ζωντανεύει. Ο άνθρωπος δεν ξέρουμε αν θα λυθεί πριν πιάσει βροχή, αλλά έχει ξεκινήσει ήδη να βρέχει. Πριν 2 λεπτά περίπου είχε ήλιο. Πριν 1 λεπτό και ξαφνικά απλά βρέχει. Ο καιρός μεταβάλλεται υπερβολικά γρήγορα. Δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει ακόμη αυτό πώς δουλεύει, αλλά τη μία στιγμή όντως είχε ήλιο, τη επόμενη βρέχει, μετά βρέχει κάθετα, σταματάει και ξαναβρέχει. Είναι απίστευτο. Το κάστρο προφανώς και είναι sold out σήμερα. Καλό είναι να μαρθείτε εδώ πέρα να κλείσετε νωρίτερα τα εισιτήριά σας. Εμείς δεν κλείσαμε γιατί θέλαμε να είναι χαλαρή πρώτη μέρα, χωρίς να έχουμε στο νου μας κρατήσεις, ωράρια και αυτό, δεν ξέρεις τι γίνεται. Η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρω αν θα μπούμε καν μέσα, γιατί μία από τις πιο ωραίες αίθουσες που έχουν με τα βασιλικά τους θέματα είναι κλειστή, δεν είναι ανοιχτή προς το κοινό. Οπότε λένε ότι δεν αξίζει τόσο πολύ μέσα να εμπειρία. Προφανώς αξίζει αν θέλει να το επισκεφτείς. Παρ' όλα αυτά, επειδή θα πάμε σε άλλο κάστρο αύριο, που θεωρητικά που μέσα είναι πιο ωραίο, σήμερα ίσως απλά απολαύσουμε τη θέα απ' έξω, όλη τη θέα από εδώ πάνω που φαίνεται ήδη υπέροχη.
κάστρο του Εδιμβούργου είναι ένα από τα παλαιότερα οχυρωμένα κάστρα στον κόσμο. Το πιο παλιό του σημείο, το οποίο είναι το St. Margaret's Chapel, χρονολογείται περίπου από το 10ο αιώνα. Στη μέση περίπου του Royal Mile βρίσκεται εδώ ο καθοδρικός του St. Giles. Είναι πραγματικά ορόσημο, στη μέση ακριβώς του δρόμου. Ο καθεδρικός ναός του St. Giles είναι η ψυχή του Εδιμβούργου. Χτισμένος στον 12ο αιώνα, κάθε γωνιά του κρύβει και μία ιστορία. Από τα σκαλιστά ταβάνια μέχρι τα βιτρό παράθυρα που πλημμυρίζουν το εσωτερικό του με χρώμα και φως. Ήρθαμε εδώ να φάμε στο Macars Mass Bar. Είναι ένα πολύ γνωστό εστιατόριο στο κέντρο του Εδιμβούργου. Ήρθαν τα starters. Πέσει μανιτάρι. Κώστα, τι είναι αυτό το μανιτάρι? Λέγεται η χέτη του λιονταριού ή αλλιώς Lion's Mane. Έχει ευεργετικές ιδιότητες στο μυαλό και στο μάχη. Και αυγουλάκι εδώ με κρεατάκι και. Τι είναι αυτό τώρα? Νομίζω γύρω-γύρω είναι bacon. Κάποιος έχει ξεκινήσει ήδη τα special whisky εδώ. Αυτό έχει ευεργετικές ιδιότητες στην ψυχή. Έλα για το κυρίως. Τι γίνεται εδώ, ρε φίλε? Εγώ έχω μπλέξει, παιδιά. Έχω κάνει το μεγαλύτερο λάθος. Οπτικά ήθελα το Κώστα. Εγώ οπτικά ήθελα και το δυο σας. Αλλά αυτό μου αρέσει γιατί είναι όμορφο. Φάμε πάρα πολύ ωραία στο Macars. Αξίζει τους μια επίσκεψη αν έρθει στο Εδιμβούργο. Τώρα πάμε να βρούμε ένα καφεδάκι στα γρήγορα. Η αλήθεια είναι ότι από εκεί ο καιρός είναι καλός, αλλά απ' την άλλη τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα στο βάθος και μάλλον θα τη φάμε ξανά την προχούλα μας. Αν όλα πάνε καλά, θα καταλήξουμε Carlton Hill για ηλιοβασίλεμα. Βέβαια, τι ηλιοβασίλεμα εδώ θα γίνει δεν ξέρω, αλλά βλέπουμε. Μπήκαμε στο μαγαζί πριν 12 λεπτά, 11 λεπτά. Ψιλόβροχο ακόμη, ψιλόβροχο. Μέχρι να παραγγείλουμε ξεκίνησε να κάνει μπόρα και μετά από 5 λεπτά που έριχνε το πολύ νερό, έχει περάσει η μπόρα και έχει βγάλει ήλιο. Έχει υπέροχο απόγευμα, να απολαμβάνουμε καφεδάκι και φύγαμε για Carlton Hill, να απολαύσουμε το βιοασίλεμα από εκεί πάνω ψηλά. Το τεράστιο μνημείο αυτό πίσω μας, το οποίο είναι πανύψηλο όπως βλέπετε, είναι το Scott Monument και είναι αφιερωμένο στον ποιητή Walter Scott. Κατασκευάστηκε το 1840 με 1844 και έχει 287 σκαλιά μέχρι την κορυφή. Έχουμε έρθει εδώ στο πάρκο στο National Galleries, στην Εθνική Πινακοθήκη του ουσιαστικά. Φτάσαμε και στο πολύ γνωστό Carlton Hill, κλασική φωτογραφία εδώ στις κολόνες αυτές. Ο Carlton Hill είναι ένας υφιστογενής λόφος στην καρδιά του Εδιμβούργου, γεμάτος με νεοκλασικά μνημεία που έδωσαν στην πόλη το παρατσούκλι η Αθήνα του Βορρά. Το πιο εμβληματικό είναι το National Monument, μια ημιτελής απομίμηση του Παρθενώνα, χτισμένη το 1826, με σκοπό να τιμήσει τους πεσόντες των Απολώντιων πολέμων. Τα χρήματα για την κατασκευή του τελείωσαν πριν να ολοκληρωθεί και γι' αυτό στέκεται έτσι μέχρι και σήμερα. Και κάπως έτσι καταλήξαμε στο πασίγνωστο και πολύ φωτογραφισμένο Victoria Street. Victoria Secret θέλω να πω, δεν ξέρω γιατί. Εντάξει, είναι το μέρος πάρα πολύ signature. Πάμε απέναντι να κάνουμε φωτογραφία. Το έχετε δει σίγουρα εννοείται στο Instagram, αλλά από κοντά είναι πάρα πολύ όμορφο. Πάρα πολύ όμορφο. Elephant House, το μέρος που θεωρητικά ερχόταν η J.K. Rowling και ξεκίνησε να γράφει το Harry Potter.
Self-checkout. Checkout. Είναι πολύ ωραία ημέρα. Πολύ καλή μέρα. Δεύτερη μέρα του ταξιδιού μας. Πάμε να αφήσουμε βαλίτες στο αμάξι. Προσπαθούμε να πείσουμε τον ένα της παρέας να ανέβουμε στο Arthur Seat. Ίσως το καταφέρουμε γιατί έχει καλή μέρα, έχει καλό καιρό και χρονικά είμαστε πολύ καλά. Το πλάνο για σήμερα έχει γενικά την αναχώρηση μας στο Εδιμβούργο. Κατευθυνόμαστε προς το Castle Stirling και από εκεί θα κάνουμε ένα πολύ classic route. Θα φύγουμε για Firkin Point, Glencoe. Θα μπούμε βασικά Highlands, είναι η πρώτη μέρα στα Highlands. Και θα καταλήξουμε κάπου στο Fort William για διαμονή απόψε. Είναι γύρω στα 250 χιλιόμετρα, 3,5 ώρες οδήγηση. Τώρα με στάσεις κλπ. Προφανώς θα βγει παραπάνω. Αλλά θα είναι η πρώτη επική μέρα από αυτό το επικό road trip. Φύγαμε. Προτιμήσαμε το λίγο πιο δύσκολο δρόμο, αλλά το πιο γρήγορο. Ελπίζουμε να βγει σε καλό. Είναι λίγο πιο απότομη η ανάβαση από εδώ. Έχει αυτές τις πέτρες. Θέλει λίγο προσοχή, είναι λίγο βρεγμένα κάτω, τουλάχιστον όπως δεν έχει λάσπη. Το Arthur Seat είναι η κορυφή ενός βυστού ηφαιστείου 350 εκατομμυρίων χρόνων. Υψώνεται 251 μέτρα πάνω από την πόλη και από την κορυφή του το Εδιμβούργο απλώνεται μπροστά σου σαν χάρτης. Κανείς δεν γνωρίζει με βεβαιότητα πώς πήρε το όνομά του, όμως κάποιοι το συνδέουν με το θρυλικό βασιλιά Αρθούρο και το Κάμελοτ. Αυτό που ξέρουμε σίγουρα είναι ότι αξίζει κάθε βήμα της ανάβασης. Καταφέραμε και ανεβήκαμε. Ήταν λίγο δύσκολη η ανάβαση, πολύ αέρας. Έκοψε λίγο, αλλά ξανά αρχίζει. Και πάμε να προλάβουμε τη βροχή που έπρεπε να πούμε στο αμάξι πριν μας πιάσει. Βέβαια, με το ρυθμό που κατεβαίνουμε, δύσκολα τα πράγματα. Δοκιμάσαμε πρώτη φορά haggis και blood pudding, αλλιώς πουτίγκα αίματος, το οποίο είναι αυτό που φαντάζεστε, με λίγο κρυθάρι, κάτι και το κάνουμε σαν λουκάνικο. Όχι food waste. Και το είναι. Τρώγεται. Μία ώρα έξω από το Εδιμβούργο βρίσκεται ένα από τα σημαντικότερα κάστρα της Σκωτίας. Το κάστρο του Στέρλινγκ στέκεται πάνω σε ένα ηφαιστογενή βράχο από το 12ο αιώνα και για πολλά χρόνια ήταν η καρδιά της σκοτσέζικης εξουσίας. Εδώ στέφθηκε η Μαρία, βασίλισσα της Σκωτίας, και εδώ βαπτίστηκε ο γιος της Ιάκωβος ο Έκτος. Λίγο πιο κάτω, στο ποταμό Φόρθ, έγινε η θρυλική μάχη του Στέρλινγκ Bridge, όπου ο William Wallace νίκησε τους Άγγλους το 1297 σε μια από τις πιο καθοριστικές μάχες της σκοτσέζικης ιστορίας. Το Wallace Monument βλέπετε απέναντι, χτίστηκε αιώνες αργότερα για να τιμήσει τη νίκη του. Πάρα πολύ ωραία η στάση εδώ στο κάστρο του Στέρλινγκ. Μας άρεσε όλους πάρα πολύ. Τη συστήνουμε σίγουρα ανεπιφύλακτα σε όποιον βρεθεί εδώ πέρα. Τώρα φεύγουμε για Firkin Point και για Glencoe. Είναι τα βασικά driving points και highlights της ημέρας. Φτάσαμε στο Firkin Point, ένα ωραίο σημείο για στάση εδώ στο Loch Lomond, στη λίμνη Lomond δηλαδή. Είναι λίγο πιο πάνω από τον Παλόχ. Η Loch Lomond είναι η μεγαλύτερη λίμνη της Μεγάλης Βρετανίας με βάση την επιφάνεια νερού. Με 36 χιλιόμετρα μήκος και περισσότερα από 20 νησιά, θεωρείται η πύλη εισόδου στα Highlands. Το Firkin Point είναι ένα από τα πιο γνωστά σημεία στις όχθες της, όπου ακόμα και κάτω από τη βροχή, το τοπίο σε γεμίζει με θαυμασμό και δέος.
Κάνουμε μια γρήγορη στάση εδώ σε ένα σημείο στην αρχή του Glencoe. Είναι ουσιαστικά μετά τη Loch Lomond. Συνεχίζεις για Glencoe και περνάς από ένα σημείο που έχει πολλά μέρη για να σταματήσεις, αλλά είναι πάρα πολύ signature εδώ το Green Whaley. Είναι βεζινάδικο, έχει φαγητό, έχει gift shop. Πάμε να βρούμε κάτι σε καφέ, κάτι γρήγορο σε snack και να συνεχίσουμε γρήγορα. Το Glencoe είναι από τα πιο δραματικά τοπία της Σκωτίας. Ένα φαράγγι γεννημένο από ένα ηφαίστειο εκατοντάδων εκατομμυρίων χρόνων, με εμβληματικά βουνά να δεσπόζουν στο πέρασμά του. Κουβαλάει όμως και μια βαριά ιστορία. Τον Φεβρουάριο του 1692, 38 μέλη του κλάν McDonald's σφαγιάστηκαν εδώ από κυβερνητικά στρατεύματα. Μια πράξη προδοσίας που η Σκωτία δεν ξέχασε ποτέ. Για τον λόγο αυτό το αποκαλούν The Glen of Weeping, ή αλλιώς το φαράγγι των δακρύων. Και αν σας φαίνεται οικείο, είναι ίσως γιατί εδώ γυρίστηκε η ταινία Skyfall του James Bond. Μετά από μια ελαφρώς δύσκολη οδήγηση στο τέλος και μια ωριακά μικρή παγαναστική τελετή, φτάσαμε αισίως. Άλλασαν οι μουσικές μου, Οι μουσικές σου, φίλοι, ήταν λίγο τρομακτικές μετά από ένα σημείο. Φτάσαμε στο ξενοδοχείο, πάμε να κάνουμε check-in. Thank you very much. Και πάμε να βρούμε φαγητό και κάνα whisky. Φτάσαμε αισίως και στο δωμάτιο. Πολύ basic, αλλά βάλει το ξενοδοχείο. Το συγκεκριμένο παίζει να κόστει 70 ευρώ το βράδυ για 3 άτομα. Μπορεί και 68. Ήταν αρκετά οικονομικό. Το χθεσινό που μείναμε στο Διβούργο ήταν γύρω στα 100 ευρώ για 3 άτομα πάλι. Αυτό είναι το δωματιάκι μας. Αρκετά basic, έχει τα κρεβατάκια του. Εδώ κάποιος τι κάνει, για να δούμε. Δεν θέλω να χάσω το σερί, αλλά απλά θα χάσω. Αλλά δεν θα χάσω το σερί. Basic μπανάκι με μπανιέρα. Είναι αυτά τα ξενοδοχεία που είναι μια εποχή που έχει μια έτσι μυρωδιά, μια essence. Αλλά οκ. Καλά, εσύ άστο. Εσύ μας έχεις ξεκάνει. Θα κατέβουμε τώρα Fort William, να πάμε σε κάποια pub, να φάμε, να πιούμε και να επιστρέψουμε να κοιμηθούμε γιατί η μέρα ήταν αρκετά γεμάτη. Και αύριο έχουμε επίσης σχετικά γεμάτη μέρα. Μεθαύριο θα είναι ακόμη πιο γεμάτη, φίλοι. Οι μέρες είναι έξαλλες. Τα λέμε σε λίγο από Fort William. Καλημέρα από το Fort William. Ξυπνήσαμε εδώ δίπλα και ήρθαμε μια γρήγορη βόλτα εδώ για να πάρουμε πρωινό και καφέ. Έχουν ένα πολύ ωραίο bakery το οποίο έχει τις κλασικές τους παραδοσιακές Scotch pies που ουσιαστικά είναι το haggis που κάνουν σε ζυμαράκι. Πολύ νόστιμο, βαρύ για πρωινό, αλλά νόστιμο. Το πλάνο έχει να πάρουμε καφέ και να φύγουμε για Glenfinnan Viaduct, τη κλασική γέφυρα από το τρένο του Harry Potter. Στη συνέχεια θα ανηφορήσουμε προς το Sky, θα κάνουμε μια στάση στο Alien Donan Castle και από εκεί θα μπούμε απευθείας στο Sky, θα καταλήξουμε σήμερα στο Portree. Αυτό έχει το πλάνο για σήμερα. Φύγαμε. Το Fort William βρίσκεται στα δυτικά Highlands της Σκωτίας, στις όχθες του Loch Leeney και είναι μια από τις βασικές πύλες για να εξερευνήσει την πιο άγρια πλευρά της χώρας. Η πόλη πήρε το όνομά της από ένα χειρό που κτίστηκε το 1690 από τις δυνάμεις του William του Τρίτου με σκοπό να ελέγχει τα Highlands μετά τις Ιακωβιτικές εξεγέρσεις. Φτάσαμε στο Glenfinnan Viaduct. Είναι η πολύ γνωστή κλασική γέφυρα από όλοι ξέρω από το Harry Potter και το Hogwarts Express.
Το τρένο μέσα Μαρτίου δεν είναι σε λειτουργία. Γενικά συνήθως δουλεύει από μέσα Απρίλη μέχρι τέλη Οκτώβρη. Εμείς σήμερα θα δούμε το τρένο εννοείται, αλλά σίγουρα αξίζει μια βόλτα γιατί το πάρκο είναι πάρα πολύ όμορφο. Και το τοπίο με τα βουνά και τις λίγο χιονισμένες κορυφές και τα σύννεφα είναι ακόμη μια φορά μοναδικό. Πάμε να το απολαύσουμε. Λίγα χιλιόμετρα έξω από το Fort William βρίσκεται το Glenfinnan Viaduct, ένα από τα πιο εμβληματικά σημεία της Σκωτίας. Κατασκευάστηκε το 1898 και αποτελεί ένα από τα πιο εντυπωσιακά σιδηροδρομικά έργα της εποχής του. Με 21 καμάρες και μήκος περίπου 380 μέτρα, διασχίζεται η κοιλάδα του Glenfinnan μέσα σε ένα από τα πιο κινηματογραφικά τοπία των Highlands. Παρόλο που το τρένο δεν είναι σε λειτουργία, η γέφυρα από μόνη της αξίζει σίγουρα μια επίσκεψη. Όλο το τοπίο είναι μαγευτικό με τα βουνά πίσω του πώς εκτείνονται πάνω από τη γέφυρα. Έχει κλασικά μικρά καταρακτάκια παντού, κατεβάζουν νερά από τα βουνά. Λίγα χιλιόμετρα πιο βόρεια, στις λόχθες του Loch βρίσκεται το κάστρο Invergary. Χτισμένο το 17ο αιώνα, αποτέλεσε έδρα της φυλής του Μακδόνελ πριν καταστραφεί μετά τις Ιακωβιτικές εξεγέρσεις. Δίπλα του, ένα παλιό ναυάγιο παραμένει ξεχασμένο στην όχθη, προσθέτοντας ακόμα μια ιστορία σε ένα τοπίο γεμάτο παρελθόν. Πριν μπούμε στο Isle of Skye, κάναμε μια στάση στο χωριό Kyle και στο Fisherman's Kitchen και δοκιμάσαμε ίσως το πιο φρέσκο και νόστιμο fish and chips του ταξιδιού. Τι ακόμα, αν είναι τέλειο. Και είναι αλμυρό, το έβαλε το αλάτι. Καλύτερο από το χθεσινό. Σου είναι πολύ καλό. Πολύ ενδιαφέρον το κουρβουτάκι. Σου απαλό. Όχι τόσο βαρύ, δεν ξέρω αν φταίει και το τηγάνισμα, πώς το τηγανίζουν. Φτάσαμε αισίως στο Portree, στο Isle of Skye. Φανταστική διαδρομή σήμερα, υπέροχη μέρα. Παρόλο που ο καιρός έχει όλες τις μεταβλητές συνθήκες με ήλιο, βροχή, αέρα, είναι πάρα πολύ ταιριαστό. Το απολαμβάνουμε απίστευτα πολύ. Και τώρα πάμε να βρούμε το δωμάτιο να κάνουμε check-in και να βγούμε να απολαύσουμε το Portree. Έχει ένα υπέροχο απόγευμα εδώ, έχει ανοίξει βροχή. Φανταστικό φως, φανταστική θερμοκρασία. Το χωριό εδώ φαίνεται πανέμορφο. Μπήκαμε στην επική σπιταρόνα μας τις επόμενες 2 ημέρες. Είναι ένα φοβερό διαμέρισμα εδώ στο Skye. Μια τεράστια κουζίνα. Έχουν ολόκληρο πακέτο καλωσορίσματος με πατατάκια, αυγά, σοκολατάκια, ψωμάκια, έχει πολύ πράγμα. Βιβλίο που σου έχει μέσα τι να φας και πού, προτείνουν και μαγαζιά, αλλά έχει και τα μενού με καταλόγους, τιμές κλπ. Το οποίο μου φαίνεται απίστευτο από πρωινά μέχρι βραδινά. Σαλονάρα εδώ, επικότατη. Εδώ έχουμε μια τρομακτική πόρτα που είναι κλειδωμένη και δεν ανοίγει. Ελπίζουμε να μην βγει κάποιος το βράδυ από εδώ. Και έχουμε 2 φοβερά υπνοδωμάτια. Μπάνιο υπέροχο.
Νομίζω ότι μετά από 2 μέρες μέτριες προσοκαίοι διαμονές, αυτό είναι πολύ καλό. Και χάρτη, φίλε μου. Πού θα πάμε αύριο, για δείξεις το χάρτη. Εδώ για αρχή προσπαθώ να βρω που είμαστε. Νομίζω ότι την έχεις τραβάρει, φίλε. Κάτι πάει να γίνει. Έτσι κανονικά. Νομίζω ότι θα γυρίσεις άλλη μία. Κάτσε ρε, και στεριά από πού ήρθαμε εμείς. Ψέματα. Σήκωσε εδώ στο έτσι. Αυτό είναι. Ναι, αυτό. Συγγνώμη, είστε σίγουρα ναυτικός. Εμείς νομίζω είμαστε εδώ. Λέει Δεν πόρτη. μπορεί να έρθαμε. Από πού ήρθαμε. Μήπως πρέπει να το βάλουμε έτσι, όπως φαίνεται να είναι. Μισό. Έχω Δες εδώ πώς το θα το τραπέζι. δούμε. Θα το βάλουμε εδώ. Ήρθαμε από εδώ λογικά. Όχι. Αυτό είναι το nest point. Το πόρτρι που είναι. Θα μπορούσε να είναι αυτό, αλλά δεν είναι. 2 hours later. Η βάση μας για τις επόμενες 2 ημέρες είναι το Portree, η πρωτεύουσα του Isle of Skye. Ένα μικρό λιμάνι γνωστό για τα πολύχρωμα σπίτια του που αντανακλούν στα έρημα νερά του κόλπου. Με πληθυσμό περίπου 2.500 κατοίκους, αποτελεί το βασικό σημείο διαμονής για όποιον εξερευνά το νησί. Καλημέρα από το Portree. Ετοιμαζόμαστε να ξεκινήσουμε το πιο επικό tour εδώ στο νησί του Skye. Το πλάνο έχει Old Man of Store, θα κάνουμε ένα μικρό hike. Θα πάμε να δούμε τα Melt Falls, θα δούμε το Quay Running. Από εκεί θα πέσουμε στη κεντρική μεριά του νησιού. Έχουμε κάποιες εκπλήξεις στο διάμεσο, μπορέσουμε να τις καταφέρουμε. Και ο στόχος μας είναι να καταλήξουμε στο tour του Talisker. Let's go! Φτάσαμε στο Old Man of Store. Είναι αυτή η φοβερή κορυφή που φαίνεται και στο βάθος μέσα στην ομίχλη αυτή τη στιγμή. Το hike είναι περίπου 1,5 με 2 ώρες. Ένα από τα πιο εμβληματικά τοπία του Isle of Skye είναι το Old Man of Store. Ένας εντυπωσιακός βραχώδης σχηματισμός που ψώνεται στην περιοχή του Trotter's Ridge. Δημιουργήθηκε από κατολιστήσεις πριν από χιλιάδες χρόνια, σχηματίζοντας αυτά τα απότομα δραματικά τοπία. Σήμερα αποτελεί ένα από τους πιο δημοφιλείς προορισμούς πεζοπορίας στο νησί. Λίγο βορειότερα από το Store, στους απόκρημους βράχους του Kiltrock, βρίσκονται οι καταράκτες Melt. Οι σχηματισμοί αυτοί δημιουργήθηκαν από ηφαιστειακή δραστηριότητα, δίνοντας στο τοπίο τη χαρακτηριστική του μορφή. Περίπου 15 λεπτά βόρεια από τα Melt Falls βρίσκεται το Quay Running. Ένας στενός και απαιτητικός δρόμος οδηγεί σε ένα από τα πιο εντυπωσιακά τοπία του νησιού, το οποίο δημιουργήθηκε από κατολιστήσεις και συνεχίζει να αλλάζει μέχρι και σήμερα.
Φτάσαμε και στο αποστακτήριο του Τάλισκερ. Αφού φάγαμε το fish and chips μας, ήρθαμε να προλάβουμε τον tour των 3. Εγώ επειδή οδηγάω δεν θα πιω λογικά αν έχεις την δοκίμη που θα έχει, αλλά από ό,τι είχα διαβάσει μπορείς να πάρεις δειγματάκια για μετά. Γενικότερα σε όλη την εκδρομή, ό,τι έχετε δει από μπύρες, αλκοόλ κλπ. Προφανώς δεν πίνουμε και οδηγάμε. Υπάρχει μηδενική ανοχή αλκοόλ στη Σκωτία, είναι 0%. Εμείς όσους πίνουμε τα βράδια αφού έχουμε φτάσει εκεί που έχουμε φτάσει. Απλά πάμε τα πόδια κάπου και πίνουμε πότε είμαστε ποδαράτοι. Εννοείται ποτέ δεν πίνουμε και οδηγάμε. Στη δυτική ακτή του νησιού βρίσκεται το Talisker Distillery. Ιδρύθηκε το 1830 και αποτελεί το παλαιότερο αποστακτήριο του νησιού. Το ουίσκι τους ξεχωρίζει για τον έντονο καπνιστό χαρακτήρα του, επηρεασμένο από τη θάλασσα και το άγριο τοπίο της περιοχής. Εμείς συμμετείχαμε στο εισαγωγικό tour με κόστος 22 λίρες, το οποίο περιλαμβάνει εξανάγηση στο χώρο και γευσηγνωσία 3 ουίσκι στο τέλος. Τελειώσαμε το tour στο αποστακτήριο του Τάλισκερ. Πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Είναι σίγουρα τη στήρμα ανεπιφύλακτα. Στους λάτρεις, σε αυτούς που όντως. Νομίζω και να. Δεν είναι λάτρης, θα γίνει. Ναι, είναι ωραία εμπειρία να δεις πώς γίνεται. Και φύγαμε για ferry pools. Στους προπόδες των βουνών Black William βρίσκονται τα ferry pools. Μια σειρά από μικρούς καταράκτες και φυσικές πισίνες με κρυστάλλινα γαλαζοπράσινα νερά. Ένα από τα πιο δημοφιλή σημεία του Isle of Skye που συνδυάζει το άγριο τοπίο με μια αίσθηση ηρεμίας και γαλήνης. Αυτά ήταν και τα ferry pools. Εύκολο χάκι σε γενικές γραμμές, αρκετά άστρωτος ο δρόμος. Δεν μπορώ να πω να αξίζουν τόσο τα ίδια τα ferry pools όσο το τοπίο από πίσω. Όλα αυτά τα βουνά, το σκηνικό με τα σύννεφα, από εδώ από την άλλη μεριά, άμα δείτε, αυτό το υπέροχο διαβασίλεμα, όλο αυτό το σύνολο το κάνει πολύ μαγευτικό. Οι πισίνες σαν πισίνες, είναι ουσιαστικά βάθρες με διάφορους καταράκτες. Αν βρεθείτε σε αυτή τη μεριά του νησιού, σίγουρα αξίζει. Υπέροχη πάντως μέρα σήμερα, την απολαύσαμε πάρα πολύ. Ίσως η πιο γεμάτη και η πιο επική μέρα όλης της εκδρομής με διαφορά. Δεν νομίζω ότι αυτή η μέρα μπορεί να ξεπεραστεί από κάτι άλλο. Έχουμε επίσης άλλες 4 γεμάτες μέρες, πολύ όμορφες μέρες, αλλά αυτή νομίζω ήταν με διαφορά το highlight όλης της εκδρομής. Επιστρέψαμε στο Portree, αφήσαμε πράγματα στο δωμάτιο, πάμε να βρούμε κάτι φαγόσιμο και να καταλήξουμε σε κάποια pub. Καλημέρα από το Portree. Η μέρα μας σήμερα είναι αρκετά πιο χαλαρή. Έχουμε περίπου 3 ώρες οδήγησης. Θα φύγουμε από το Portree και το Isle of Skye. Θα κάνουμε μια μικρή παράκαψη για να πάμε να φάμε πρωινό σε ένα εστιατόριο που μας είπαν ότι είναι πάρα πολύ ωραίο και αξίζει σίγουρα. Είναι προς το Talisker που πήγαμε χθες, αλλά είναι πολύ μικρό το tour, γύρω στα 15 λεπτά. Και θα αποχωρήσουμε το Skye. Θα επιστρέψουμε πίσω να πάμε να δούμε το Eilean Donan Castle από κοντά σήμερα με καλό καιρό επιτέλους, γιατί ο καιρός δεν μας είχε κάνει τη χάρη προχθές. Κάποιες στάσεις στο δρόμο σε κάτι κάστρα. Θα δούμε το Loch Ness και θα καταλήξουμε στο Inverness. Σήμερα είναι πολύ πιο χαλαρή. Είναι περίπου 200 χιλιόμετρα μόνο, οπότε σήμερα πιο ξεκούραστα, λίγο πιο βολτάδικα, γιατί χθες κάναμε πολλά πραγματάκια και την ακούσαμε λίγο, αλλά σίγουρα ήταν μια πολύ όμορφη μέρα χθεσινή. Πάμε να απολαύσουμε τη Σκωτία με καλό καιρό. Φύγαμε.
Φεύγοντας από το Isle of Skye, κάνουμε μια στάση στο καφέ Cool. Ένα μικρό και ζεστό καφέ με ιδιαίτερη αισθητική και πολύ νόστιμο φαγητό. Αφήνοντας πίσω μας το Isle of Skye, συναντάμε το κάστρο Ailill Donan. Ένα από τα πιο εμβληματικά κάστρα της Σκωτίας, χτισμένο σε ένα μικρό νησί στη συμβολή 3 λιμνών. Χρονολογείται από το 13ο αιώνα και σήμερα αποτελεί ένα από τα πιο φωτογραφημένα σημεία της χώρας. Το κάστρο καταστράφηκε το 18ο αιώνα κατά τη διάρκεια των εκοβιτικών εξεγέρσεων και αποκαταστάθηκε πλήρως στις αρχές του 20ου αιώνα. Το κάστρο έχει ένα κόστος της τάξης των 3,5 λιρών, αν θες να το δεις απλά από την εξωτερική μεριά του, να περάσεις τη γέφυρα και να έρθεις εδώ στην αυλή του. Αν θες να μπεις και στο εσωτερικό, κοστίζει 13 λίρες. Εμείς που μπήκαμε και στο Sterling, το σκεφτήκαμε, γιατί διαβάσαμε ότι δεν αξίζει τόσο πολύ σχέση με το Sterling. Παρόλο που ήταν λίγο διαφορετική εμπειρία, καθώς είναι ένα ανακαινισμένο κάστρο, οπότε βλέπεις μια σύγχρονη οικογένεια της τάξης των τελευταίων 100 ετών πώς ζούσε εδώ πέρα και πώς το είχαν διαμορφώσει. Είναι πολύ διαφορετικό από το Sterling. Πολύ πιο μικρό, πολύ πιο συμπυκνωμένο και σίγουρα βλέπεις μια διαφορετική οπτική σε ένα τέτοιο κάστρο στη Σκωτία, πώς μπορεί να ήταν στο εσωτερικό του. Ξανακάνω μια στάση εδώ στο Chocolates of Glenshill. Είναι ένα μέρος το οποίο περάσαμε και όταν ερχόμαστε στο Isle of Skye. Έχει πάρα πολύ ωραίες σοκολάτες που τις έχουμε δει σε όλο το Isle of Skye. Είναι χειροποίητες, τις φτιάχνουν εδώ πέρα και έχουν και πάρα πολύ ωραίο καφέ, πολύ ωραίο ρόφημα σοκολάτας. Οπότε πάμε να πάρουμε ένα καφέ, καμιά σοκολατίτσα. Συνεχίζοντας προς τα βόρεια Highlands, φτάνουμε στο Loch Ness, μία από τις πιο γνωστές λίμνες της Σκωτίας. Με μήκος περίπου 37 χιλιόμετρα και βάθος που ξεπερνά τα 200 μέτρα, αποτελεί τη μεγαλύτερη λίμνη σε όγκο νερού στο Ηνωμένο Βασίλειο. Τα σκοτεινά νερά της λόγω της στήρυφης περιορίζουν σημαντικά την ορατότητα, ενισχύοντας το μύθο του Νέσι. Στο νότιο άκρο της λίμνης βρίσκεται το Fort Augustus, ένα μικρό χωριό στους όχθους του Caledonian Canal, γνωστό για τα χαρακτηριστικά του λόξου. Το Fort Augustus βρίσκεται στην όχθη της λίμνης του Ness, Loch Ness ουσιαστικά σημαίνει λίμνη του Ness, και οφείλει το όνομά του στο φρούριο που υπάρχει εδώ πέρα, το οποίο χτίστηκε το 1718 για την προστασία των Highlanders μετά την γνωστή εξέργηση των Ιακωβιτών. Μία προτινόμενη στάση για φαγητό εδώ στο Fort Augustus είναι αυτό το μαγαζί εδώ πέρα που λέγεται Monster Fish and Chips. Λένε ότι έχει πάρα πολύ ωραίο fish and chips, οπότε πάμε να το δοκιμάσουμε. Είναι με διαφορά το καλύτερο fish and chips που έχουμε φάει σε όλο το ταξίδι. Στον δρόμο προς την Βερνές συναντάμε τα ερείπια του κάστρου Urquhart, ένα από τα μεγαλύτερα κάστρα της Σκωτίας με ιστορία που ξεκινά από το 13ο αιώνα. Υπήρξε σημαντικό οχυρό κατά τη διάρκεια των συγκρούσεων μεταξύ Σκοτσέζων και Άγγλων, ελέγχοντας ένα από τα πιο στρατηγικά σημεία της περιοχής. Σήμερα τα ερείπια του στέκονται πάνω από το Loch Ness, προσφέροντας μια από τις πιο εντυπωσιακές θεές σε ολόκληρη τη λίμνη.
Το δωματιάκι σήμερα πολύ αρχόντικο, έτσι. Η τουαλέτα που είναι? Η τουαλέτα φίλταται. Θα σου δώσω αυτό το κλειδί. Σου. Νομίζω με αυτό το κλειδί θα βρεις κάποια τουαλέτα. Έρχομαι μαζί σου για εξερεύνηση. Νομίζω είναι πάνω. Θα το έλαφε. Τι είναι ξεκλείδωτο. Γιατί είναι λίγο? Καλό είναι. Πάρα πολύ ωραίο. Καλή τύχη, φίλο μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να επιζήσεις. Το Inverness στη νύχτα είναι γεμάτο με ζωντανή μουσική. Σχεδόν σε κάθε μαγαζί θα βρεις και μία μπάντα να παίζει live, δημιουργώντας μία όμορφη ατμόσφαιρα με μοναδικές σκοτσέζικες μουσικές και όχι μόνο. Καλημέρα από τον ποταμό Νες στο Inverness, το οποίο καταλήγει στο Loch Ness. Εχθές είχαμε έτσι ένα λίγο έξαλλο βράδυ. Είναι το μόνο μέρος που βρήκαμε pub, οι οποίες δουλεύουν και μετά τις 11, με live μουσική, με αρκετό κόσμο. Γνωρίσαμε και κάτι ντόπιοι εδώ, μας έλεγαν ιστορίες για τη χώρα τους. Πλάκα είχε. Πάμε να βρούμε τώρα λίγο καφέ, λίγο πρωινό και να φύγουμε γιατί έχουμε 4 ώρες περίπου οδήγηση σήμερα. Θα φύγουμε για Speyside, έχει κάποια distilleries εκεί. Δεν θα κάνουμε tour σήμερα, απλά θα μπουν τα παιδιά να δοκιμάσουν κάποια ουίσκι και εγώ λόγω οδήγησης δεν θα δοκιμάσω τίποτα σήμερα. Θα φύγουμε από εκεί πάνω ψηλά σε ένα από τα βορειότερα ακροτήρια της χώρας, που ουσιαστικά κοιτάει η Βόρεια Θάλασσα και έχει ένα πολύ ωραίο φάρο, και από εκεί θα πέσουμε για Μπερντένο που εκεί θα μείνουμε. Το Inverness θεωρείται η πρωτεύουσα των Highlands και αυλώνεται στις όχθες του ποταμού Ness. Συχνά αναφέρεται ως μία από τις πιο χαρούμενες πόλεις της Σκωτίας με μία ηρεμή αλλά ζωντανή καθημερινότητα. Πάνω από την πόλη δεσπόζει το μόνιμο κάστρο με θέα στο ποταμό και σε όλη τη γύρω περιοχή. Συνεχίζοντας το ταξίδι μας, περνάμε από την περιοχή του Speyside, την καρδιά της παραγωγής του σκοτσέζικου ουίσκι. Κατά μήκος του ποταμού Spey εκτείνεται το Malt Whisky Trail, μια διαδρομή που συνδέει μερικά τα πιο γνωστά αλλά και τα παλαιότερα αποστακτήρια της χώρας. Μια περιοχή όπου παράδοση και το τοπίο συνδέονται άμεσα με την ιστορία του ουίσκι. Τι έχετε κάνει εδώ, Δεν μυρίζει όλο το τραπέζι. Για τον οδηγό έχουμε κρύψει εδώ ένα καπουτσίνο. Δίπλα από το αποστακτήρια το τοπίο αλλάζει. Τα ρήπια του κάστρου Μπαλβένι στέκονται ήσυχα μέσα στην ύπαιθρο, θυμίζοντας τη μακρά ιστορία της περιοχής. Και δίπλα του, οι χαρακτηριστικές αγελάδες των Highlands ολοκληρώνουν αυτό το ιδιαίτερο σκηνικό.
Φτάσαμε κυριολεκτικά στην άκρη της Σκωτίας. Ήρθαμε εδώ στο Rattray, είναι ένα χωριουδάκι αρκετά βόρεια και ανατολικά. Απέναντί μας είναι η Νορβηγία. Ο δρόμος για εδώ ήταν αρκετά ζώρικος, αρκετά επαρχιακός. Είχε πολλά τρακτέρ, πολλά ζωάκια, στενοί δρόμοι. Αλλά προς το παρόν φαίνεται ότι άξιζε σίγουρα. Το τοπίο είναι μαγευτικό, έχουμε έρθει σε φοβερή ώρα και πάμε να απολαύσουμε τη θέα με έναν τρομερό φάρο που έχει εδώ πέρα. Στην ανατολική ακτή της Σκωτίας στέκεται το Rattray Head Lighthouse, ένας φάρος που λειτουργεί από τα τέλη του 19ου αιώνα, καθοδηγώντας τα πλοία σε μια από τις πιο εκτεθειμένες ακτές της χώρας. Περιτριγυρισμένος από άμμο και θάλασσα, μοιάζει αποκομμένος από τα πάντα. Ένα σημείο που το τοπίο και ο χρόνος κινούνται με διαφορετικό ρυθμό. Και είναι από τα μέρη που η ενέργειά του θα μας μείνει σίγουρα αξέχαστη. Φτάσαμε αισίως στο Aberdeen. Το διαμερισματάκι είναι super τσιλικό. Super wow. Μετά από μια ζώρικη μέρα νομίζω το χρειαζόμαστε. Α, εδώ είναι η κάμερα. Α, έχει χαλάκι εδώ. Η πόλη φαίνεται ενδιαφέρουσα, έχει πανεπιστήμια, έχει ζωή, έχει ωραία μαγαζάκια, οπότε πάμε να βρούμε κάτι φαγόσιμο. Το Aberdeen, γνωστό και ως Silver City, είναι η τρίτη μεγαλύτερη πόλη της Σκωτίας, χτισμένη σχεδόν εξ ολοκλήρου από γρανίτη. Μια πόλη γεμάτη φοιτητές και έντονη νυχτερινή ζωή, με μπαρ, ζωντανή μουσική και κόσμο που γεμίζει τους δρόμους και τα μαγαζιά, δημιουργώντας μια έντονη ατμόσφαιρα. Και κάπως έτσι, καταλήξαμε σε ένα καραόκε, κλείνοντας τη βραδιά με το πιο απρόσμενο τρόπο. Καλημέρα από το Aberdeen! Καλημέρα! 7η μέρα της εκδρομής μας. Πάμε να πάρουμε καφέ πρωινό και φεύγουμε για Εδιμβούργο. Στο διάμεσο κάνουμε μια στάση στο κάστρο του Νόταρ και μια ακόμη μικρή στασούλα σε ένα μικρό σημείο. Και πάμε να προλάβουμε πολύ το Εδιμβούργο, να δούμε κανένα μουσείο, να κάνουμε τελευταία βόλτα εκεί. Πάμε να χαρούμε τελευταία μέρα της επικής εκδρομής μας. Στην ανατολική άκρη της Σκωτίας, πάνω σε έναν απόκρημνο βράχο, στέκονται τα ρήπια του κάστρου Ντανόταρ. Ένα κάστρο με ιστορία αιώνων που υπήρξε σημαντικό οχυρό σε κρίσιμες στιγμές της σκοτσέζικης ιστορίας. Περιτριγυρισμένο από θάλασσα, μοιάζει σχεδόν απρόσιτο, αποτελώντας ένα από τα πιο εντυπωσιακά τοπία που συναντήσαμε στο ταξίδι.
Πολύ εντυπωσιακό όλο το σκηνικό εδώ πέρα. Το κάστρο, σαν κάστρο, είναι κατά βάση ερείπια. Μπορείς να μπεις μέσα, έχει ένα κόστος 13 λίρες. Εμείς το απολαύσαμε απ' έξω. Όλο το σκηνικό εδώ με την παραλία, τους γκρεμούς, έχει πολλά σημεία να περπατήσεις. Είναι μαγευτικό, η μέρα είναι υπέροχη. Το απολαύσαμε και τώρα συνεχίσουμε για μια τελευταία μικρή στάση της ημέρας και τελικός προορισμός Εδιμβούργο. Συνεχίζοντας τη διαδρομή μας, κάνουμε μια στάση στο Κύριεμουρ, μια μικρή πόλη στην περιοχή του Άγκους. Εδώ βρίσκεται το άγαλμα του Bon Scott, του θρυλικού frontman των AC/DC, ο οποίος μεγάλωσε εδώ. Ένα σημείο που τιμά μία από τις πιο εμβληματικές φωνές της ροκ μουσικής. Τελευταία διαμονή στο Εδιμβούργο. Πολύ ωραίο το ξενοδοχιάκι. Ωραίο και το δωματιάκι. Ωραίο δωματιάκι. Μετά από 6 γεμάτες μέρες σε πάρα πολλά μέρη της Σκωτίας, επιστρέψαμε ξανά στο Εδιμβούργο. Νιώθουμε λίγο λες και έχουμε επιστρέψει σε ένα οικείο μέρος, παρόλο που περάσαμε σχεδόν μια μέρα εδώ πέρα. Χαιρόμαστε πολύ που είμαστε πίσω. Από όσες πόλεις είδαμε, θεωρούμε ότι είναι σίγουρα πιο όμορφη, πιο οργανωμένη, όμορφα πάρκα, πολύ ευχάριστα vibes και γενικότερα όλος ο κόσμος είναι πολύ ωραίος. Και πάμε τώρα μια βόλτα στο Εθνικό Μουσείο. Προλάβουμε ίσως σε λίγο να δούμε κάποια πράγματα. Στο κέντρο του Εδιμβούργου βρίσκεται το Εθνικό Μουσείο της Σκωτίας, ένα από τα πιο σημαντικά μουσεία της χώρας. Ένας χώρος που συνδυάζει ιστορία, επιστήμη, τεχνολογία και πολιτισμό μέσα σε μια εντυπωσιακή αρχιτεκτονική. Από τη ταράτσα του μπορείς να δεις ολόκληρη την πόλη να ξεδιπλώνεται μπροστά σου. Η είσοδος στο μουσείο, όπως και σε όλα τα μουσεία του Ηνωμένου Βασιλείου, είναι δωρεάν. Πολύ ενδιαφέρον μουσείο. Εμείς γενικά δεν είχαμε χρόνο γιατί μπήκαμε λίγο τελευταία στιγμή. Χρειάζεται γενικά να αφιερώσεις χρόνο και σίγουρα αξίζει μια βόλτα πάνω στη ταράτσα που έχει μια πάρα πολύ ωραία θέα σε όλη την πόλη του Εδιμβούργου. Πριν αποχαιρετήσουμε το Εδιμβούργο, περνάμε για μια τελευταία βόλτα από το Victoria Street. Έναν από τους πιο χαρακτηριστικούς δρόμους της πόλης, γνωστό για τα πολύχρωμα κτίρια και τη μοναδική του καμπύλη. Κατηφορίζοντας από το Victoria Street υπάρχει αυτή η περιοχή εδώ πέρα που λέγεται Grass Market. Είναι μια ουσιαστικά πολύ μεγάλη πλατεία με πολλά μαγαζιά, pubs, εστιατόρια. Έχει κάποια τουριστικά μαγαζιά. Είναι ακριβώς κάτω από το κάστρο του Εδιμβούργου και έχει και ένα πάρα πολύ γνωστό μαγαζί για παγωτό, το Mary's Milk Bar, όπου εννοείται δεν γίνεται να μην το δοκιμάσουμε. Φύγαμε. Η αλήθεια είναι ότι είναι σίγουρα φρέσκο, ιδιαίτερες γεύσεις. Το γάλα μου φαίνεται διαφορετικό. Δεν ξέρω Είναι σίγουρα διαφορετικό το γάλα. Δεν ξέρω αν είναι κατσική ίσιο ή κάτι άλλο, αλλά αν βρεθείτε εδώ, μια δοκιμή την αξίζει. And wiggly, meeting the devil and don't give a break. Come make a tailor, don't give a break. Come make a tailor, don't give a break. Push up, put on and loot, thimble and calibrate. Here's to King James and to don't give a break. Καλημέρα από το Εδιμβούργο. Βρισκόμαστε στην 8η και τελευταία μέρα της υπέροχης εκδρομής μας. Η ώρα είναι 8 το πρωί, πετάμε στις 12, φορτώνουμε αυτοκίνητο, πάμε τρώμε πρωινό, κάνουμε μια γρήγορη βόλτα στο Dean Village που είναι εκεί κοντά που θα πάμε για πρωινό και πάμε να παραδώσουμε αυτοκίνητο στο αεροδρόμιο.
Πριν αποχαιρετήσουμε το Διβούργο, κάνουμε μια γρήγορη βόλτα στο Dean Village, ένα από τα πιο ήσυχα και όμορφα σημεία της πόλης. Ένα ιστορικό χωριό στους όχθους του ποταμού Leith που κάποτε φιλοξενούσε μήλους και αποτελούσε σημαντικό κέντρο παραγωγής. Σήμερα διατηρεί τον ιδιαίτερο χαρακτήρα του σε ένα τοπίο που μοιάζει να έχει μείνει σχεδόν ξεχασμένο στον χρόνο. Το Dean Village είναι μια πολύ γραφική συνοικία αρκετά μέσα στο κέντρο του Διβούργου. Τα σπίτια και η αρχιτεκτονική είναι πολύ διαφορετική από ό,τι στο υπόλοιπο Διβούργο. Σίγουρα βρείτε εδώ πέρα μια βόλτα, μια επίσκεψη, ένα περπάτημα. Αξίζει. Κάπως έτσι, αυτή η περιπέτεια φτάνει στο τέλος της. Ένα ταξίδι γεμάτο εικόνες και μοναδικές εμπειρίες. Στην πραγματικότητα όμως αυτό που κάνει ένα ταξίδι ξεχωριστό δεν είναι μόνο αυτά που βλέπεις. Είναι οι στιγμές που ζεις, οι άνθρωποι και όλα εκείνα που δεν μπορούν να αποτυπωθούν στο φακό. Η Σκωτία είναι από εκείνα τα μέρη που σου αφήνουμε τις καλύτερες εντυπώσεις και ξέρεις πως κάποια στιγμή θα επιστρέψεις. Μέχρι τότε, τα λέμε στην επόμενη μας περιπέτεια.